Στα πλαίσια μέτρων πρόληψης και ελέγχου λόγω κορονοϊού και λαμβάνοντας υπόψη την ευαλωτότητα του πληθυσμού και ιδιαίτερα ευπαθών κοινωνικών και ευάλωτων ομάδων, μοναχικών ανθρώπων, ο Δήμος Εορδαίας πήρε την πρωτοβουλία να δημιουργήσει μια τηλεφωνική γραμμή εξυπηρέτησης προς όλους αυτούς που βρίσκονται απομονωμένοι στα σπίτια τους και δεν μπορούν να εξυπηρετηθούν για διάφορους λόγους. Η τηλεφωνική γραμμή, μάλλον το τηλέφωνο που λειτουργεί, είναι το 2463-053-154 και είναι διαθέσιμη η γραμμή αυτή καθημερινά από τις 7 το πρωί έως τις 9 το βράδυ. Στην γραμμή αυτή ο κόσμος μπορεί να απευθυνθεί και να ζητήσει να εξυπηρετήσουμε τις ανάγκες του σε συνεργασία με τις δομές και τις υπηρεσίες του Δήμου, με τα συνεργεία της τηλεθέρμανσης και της ΔΕΙΑΕ. Βρισκόμαστε όλοι σε μια συνεχή επικοινωνία και ενημέρωση και προσπαθούμε να εξυπηρετήσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Υπάρχει κινητικότητα, καλεί ο κόσμος, χρειάζεται βοήθεια, βρίσκεται ανάγκες. Η αλήθεια είναι ότι βρισκόμαστε σε μια κλειστή κοινωνία που ευτυχώς όλοι έχουμε τον συνάνθρωπό μας, τον γείτονά μας, τα συγγενικά μας πρόσωπα που πραγματικά αυτές τις περιόδους δείχνουμε την αλληλεγγύη, την προσφορά και την αγάπη μας. Παρ' όλα αυτά όμως, ναι, υπάρχουν μοναχικοί άνθρωποι που χρειάζονται την εξυπηρέτησή μας και είμαστε δίπλα σε αυτούς, ακόμα και με τηλεφωνική υποστήριξη ψυχολογική, θα έλεγα, αλλά υπάρχουν και ανάγκες ανθρώπων που προσπαθούμε να είμαστε δίπλα τους και να τους εξυπηρετούμε. Ναι, υπάρχει και αυτή η μερίδα του κόσμου. Τι ζητάνε, ξέρουμε. Τι ζητάνε, ξεκινάμε, ναι, ξέρουμε πραγματικά, γίνονται καταγραφές ως προς αυτό. Οι ανάγκες όσον αφορά, περισσότερο αφορούν την εξυπηρέτηση σε φάρμακα, σε τρόφιμα, γιατί φοβούνται και δεν μπορούν κάποιοι να βγουν και να εξυπηρετηθούν. Επομένως, κινητοποιούμε ανθρώπους. Θέλω να τους αναφέρω και δεν θέλω να τους ξεχνάω. Δεχόμαστε συνεχώς τηλεφωνήματα από ανθρώπους που δηλώνουν εθελοντές και παρών σε όλη αυτή την κατάσταση. Είναι τα ταξί μας. Μιλήσαμε με τον πρόεδρο, που βρίσκονται και αυτοί σε επαγρύπνηση. Είναι μεμονωμένοι άνθρωποι, δεν θέλω να αναφέρω ονόματα. Είναι πολλοίς κόσμος που πραγματικά βρίσκεται δίπλα στον πολίτη. Είναι ένας πόλεμος που πρέπει να το δώσουμε όλοι μαζί. Είναι ένας πόλεμος πραγματικά που πρέπει να το δώσουμε όλοι μαζί. Πρέπει να φανούμε δυνατοί. Άλλωστε και λόγω της χθεσινής ημέρας έχουμε φανεί ότι ως λαός είμαστε αγωνιστές. Θα φανούμε και εδώ αγωνιστές. Νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε. Πρέπει να τα καταφέρουμε.